Στέλιος Γιαννακόπουλος προς την περιοχή των Πορτογάλων. Γίνεται το λάθος. Καραγκούνης θα σουτάρει ο Τιπάρας. Αποκλείεται να μην σουτάρει από εκεί. Σουτ 1-0 από τον Γιώργο Καραγκούνη. Δεν το περιμένανε. Στο πειρατικό ήταν ο Γιώργος Καραγκούνης και 1-0. Στο έκτο λεπτό γκολ 1-0 υπέρ της εθνικής μας ομάδας. Και όλη η εξέδρα κατεβαίνει κάτω και παίρνει την αγκαλιά των Ελλήνων παιχτών. Ελλάδα-Πορτογαλία 1-0, δεν αστείευομαστε, μπήκαμε πειρατές στο γήπεδο. 1-0 εκπληκτικό, Τιπάρας Γιώργος Καραγκούνης με δυνατό σουτ. Εκεί που ο Ρικάρντο πέφτει αλλά δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Χαριστέας τώρα πρέπει να γίνει πάσα, περνάει μόνος του ο Γιούρκας, πέναλτι, πέναλτι, πέναλτι. Το έκανε ο Κριστιάνο Ρονάλντο στον Γιούρκα Σεϊταρίδη σε αυτή την εκπληκτική αντεπίθεση των Ελλήνων. Ο Άγγελος Βασινάς τελικά. Έλα Άγγελε, πολλές ώρες φεύγει ο Άγγελος. Γκολ 2-0. Το πειρατικό είναι και ο Άγγελος. Ο Βασινάς κάνει το 2-0. Δεν το περιμένουν. Έχουν μείνει αποσβολωμένοι, έχουν πάθει ζημιά, δεν ξέρουν τι τους γίνεται, να τους το πούμε μετά. Θα το διαβάσουν στην Αμπόλα. 2-0 Ελλάδα-Πορτογαλία με το πέναλτι γκολ του Άγγελου Μπασινά. Εκπληκτικά πράγματα. Εκπληκτικά πράγματα. Ο Δράκος τους καταπίνει. Ο Δράκος είναι μαζί μας, τους καταπίνει. Ο Δράκος φορά γαλανόλευκα. 2-0 με το γκολ του Άγγελου Μπασινά. Ο Άγγελος Μπασινάς έστειλε την μπάλα στο αριστερό γράμμα του Ρικάρντο που του έκανε τη χάρη να ξαπλώσει δεξιά και θα αναγκαστεί να δει ότι έγινε το βράδυ στις ειδήσεις. Ζαγοράκης που έχει ακόμα δυνάμεις. Μπράβο ρε γίγανταρχικέ. Μπράβο ρε Θοδωρή. Σφύριξε. Τελείωσε. Οι Δράκοι πνίγηκαν με το πειρατικό που μπήκε στο γήπεδο στο αρχιπέλαγο του Τρακάο. Ταξιδεύουμε εμείς Ελλάδα-Πορτογαλία. Παύλο Φερέιρα, γίνεται το λάθος, παίρνει μπάλα ο Καραγκούνης, έξω του μεγάλου πέρα Καραγκούνης, έτοιμος για το σουτ, κάνει το σουτ, μπάλα στα δίκτυα, γκολ, γκολ Γιώργος Καραγκούνης και το 1-0 για την εθνική μας ομάδα. Στο έκτο λεπτό παγώνει το Τρακάο, παγώνει και ο Καραγκούνης πηγαίνει στις αγκαλιές των Ελλήνων φιλάθλων. 1-0 για την εθνική μας ομάδα με Γιώργο Καραγκούνη που παίρνει την μπάλα, κάνει μέσα περίπου 15 μέτρα, φτάνει έξω του περιοχή του Ρικάρντο, σουτάρει και στέλνει την μπάλα στη γωνία. Το γκολ για την εθνική μας ομάδα στο έκτο λεπτό, παγώνει το Τρακάο για τα καλά. Σεϊταρίδης για τον Χαριστέα, Χαριστέας για τον Σεϊταρίδη, δεν υπάρχει offside, έλα Γιούρκα, εκεί έχουμε πέναλτι, πέναλτι, το δίνει το σπρώξιμο Πολίνα. Άγγελος Βασινάς λοιπόν σε 11 μέτρα πέναλτι από τον Ρικάρντο, έτοιμος για το σουτ ο Άγγελος, έλα Άγγελε, σουτάρει, μπάλα, γκολ, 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 2-0 η εθνική μας ομάδα προηγείται της Πορτογαλίας, 2-0 μέσα στο Τρακάο που φλέγεται.